Αγαπητοί συνάδελφοι, ο Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών, ο ΙΣΑ, στέκεται πάντα στο πλευρό του κάθε μαχόμενου ιατρού. Για μας οι στρατιωτικοί γιατροί αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι του Ιατρικού Συλλόγου μας και ο ΙΣΑ διαχρονικά στηρίζει τον αγώνα που δίνουν για την προάσπιση της υγείας των αξιωματικών και των οπλιτών των ένοπλων δυνάμεων. Η πολιτεία οφείλει να αφουγκραστεί τα προβλήματά τους και τις ανάγκες τους για την αξιοπρεπή επιβίωση αυτών και των οικογενειών τους σε μια άκρως ανταγωνιστική και με απαιτήσεις κοινωνία. Ο διάλογος με τους εκπροσώπους τους για όποιες αλλαγές είναι ο ακρογωνιαίος λίθος για να μην υπάρξουν στρεβλώσεις και να διατηρηθεί ένα αξιόμαχο υγειονομικό σώμα στις ένοπλες δυνάμεις. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο σπίτι των γιατρών της Αθήνας, στο δικό σας σπίτι, για να συζητήσετε, για να εκφραστείτε, για να αποφασίσετε και εμείς τις δικές σας αποφάσεις να τις υιοθετήσουμε και να το κάνουμε χτήμα εκείνων που παίρνουν αποφάσεις για μας χωρίς εμάς. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ.